Ιδού αναβαίνομεν εις Ιεροσόλυμα, προσκυνητές και συνοδοιπόροι πάθους σου, Κύριε, χτες και σήμερα και εις τους απέραντους αιώνες, του εκουσίου πάθους σου, με το οποίο θα λυτρώσεις εκ της φθοράς και του θανάτου το γέρος των ανθρώπων. Ιεροσόλυμα, ο τόπος του πάθους, Ιεροσόλυμα, ο τόπος του θαύματος, δάκρυ και αίμα αθώο ποτίζει τη γη σου, και άνθη πασχαλιάς κοπούν την ευωδία της ελπίδας. Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, η αποκτενούσα τους προφήτες και λιθοβολούσα τους απεσταλμένους προς αυτήν. Ποσάκι συμφέλησα και συναγάγιν τα τέκνα σου, ον τρόπον επισυνάγει όρνη στα νοσία εαυτής, υπό τα στέριγας και ούκ ηθελήσατε. Ιδού, αφίεται ημίν ο οίκος ημών έρημος. Στο σκοτάδι της νύχτας που μας ζώνει, με έρημη ψυχή, Κύριε, προστρέχω σε σένα, των ερχόμενων προς το πάθος και αναφωνώ, λάμπρινόν μου την στολή της ψυχής, φωτοδότα και σώσον.
εσύ, νυμφίος καταστόλιστος και γορακέντητος προσκεκλημένος. Πώς κατορθωτώ εν της λαμπρότηση των Αγίων σου να εισχωρήσω στερημένος της χαριτός σου, ο αποκομμένος του παραδείσου της άπειρης αγάπης σου, ο κενός έργων αγαθών. Τρέμει η ψυχή μου ατενίζοντας το δικό σου μεγαλείο, κι αν με θράσος επιχειρήσω την είσοδό μου στο δικό σου τον νυμφώνα, σίγουρα θα εκδιωχθώ από τους αγγέλους. Αδύναμος, δεν μπορώ στον δρόμο το δικό σου να σε στρατευτώ. Άλλη επιλογή δεν έχω, εκτός από το έλεος της αγάπης σου. Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελέησόν με. Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με. Καθάρισον των ρήνων της ψυχής μου και σώσον με. Απόψε, μια πόρνη φανερώνει το δρόμο. Απόψε, ενώνονται τα διεστώτα. Καταρρίπτονται οι καθοσπρεπισμοί και οι έξωθεν καλές μαρτυρίες. Αυτή που και σήμερα ακόμα θα κατηγορείται από εμάς. Ξεπερνά κάθε εμπόδιο και σμίγει το μύρο της καρδιάς της με αρώματα για να περιμούσει τα πόδια του Χριστού. Δέξε μου τα σπηγάς των δακρύων, αναφωνεί, για να ακούσουν οι δικαστές, οι ατσαλάκωτοι και οι κριτές της οικουμένης. Εστίσεων με μιας φωτίστηκε η αμπλή πεντάδα αυτό το δειλινό. Με τα μαλλιά της σκύλη, βρέχει τα πόδια, αφήσει μετοχή και σκάνδαλο συνάμω. Της όσφρησης το μύρο συνεργό σε άλλων ειδονών αναζητήσεις. Τα λόγια σου στα αυτιά της αντικούνε και γεύεται αυτό που χρόνια να ζητούσες ανδρών κορμιά, μα πιο πολύ τα μάτια της, με στα δικά σου μάτια εισχωρώντας, με λέξεις ανίποτες και κεντυμένες με τον άστρο της σιωπής στο κενό του ονείρου της. Ποτέ κανείς δεν τ' άκουσε. Ποτέ κανείς δεν την αφουγκράστηκε. Ορμητικοί κυλάνε οι ποταμοί από τις παρυφές της αναζήτησης και λούζουν στα νερά τους την όποια Θεοδόρα, σαν δούλοι του Θεού Κασιανοί, μοναχοί με αγαλίαση σχητώνα.
τη συναισθωμένη θεότητα, με ανατροπές κάνει τη γη ουρανό και ουρανό τον εορτισπίτι, βαστάζουσα την εν πολλές αμαρτίες περιπεσούσαν γηνή. Δέξε μου τα σπηγάς των της πορνείας καιρών, δέξε με και ντύσε με της παρθενίας των χιτώναν ως εν το παραδείσο.
Πολλά δεν θέλει ο άνθρωπος, να νήμερος, να άκακος, λίγο φαΐ, λίγο κρασί, Χριστούγεννα και Ανάσταση. Σε ένα τραπέζι μαζεμένοι οι 12, ανάμεσά τους ένας δειλός, και ο άλλος αρνητής, και άλλος προδότης, σε ένα τραπέζι αλλιώτικο και ξένο. Νέες εικόνες ταπείνωσης προβάλλουν. Σκύβεις και τους πλένεις στα πόδια και αυτοί χαμπάρι δεν παίρνουν. Ζητάνε εξηγήσεις και αντιδρούν, όλα να εξηγούνται από τη τσιγαριά του μυαλού. Πριν την προδοσία οι συμβουλές σου. Ιουν ημείς φίλοι μου εστέ, εμένουν είστε. Ο θέλων πρώτος είναι, έστω έσκατος, ο δεσπότης ως διάκονος. Μείνατε ενεμή, μην αβότριν φέρετε, εγώ γάρ ημί της ζωής η άμπελος. Πριν τη σταύρωσή σου, η μέγιστη γένωση της ασύλληπτης αγάπης σου, το δώσιμο του σώματός σου και του αίματός σου. Λάβετε, φάγετε, πίετε εξ αυτού πάντες. Θεού το σώμα και Θεή με και τρέφει. Όσπερ πελεκάν, τετρωμένος στην πλευρά σου λόγε, σους θανώντας πέδας εζώωσας. Άρτος και ήλιος, σώμα και αίμα. Πέφτει ο υδρότας σαν θρόμβη αίματος και νοτίζει το χορτάρι. Λίγο πριν σου μπήξει ένα καρφί στο ένα σου χέρι αυτός που εσύ ανάστησες. Λίγο πριν το σφυρί που κράταγε αυτός που εσύ θεράπευσες, χτυπήσει δυνατά την άλλη σου παλάμη. Πριν τα πανάχραντα σου πόδια καρφωθούνε με λύσα από έναν τυφλό, από έναν λεπρό, από έναν δαιμονισμένο. Έτσι ήρθαν να σου πούνε ευχαριστώ. Μελίσσα φέρνει ο αγέρας, μυρωδιές αιμάτων κι ανάσες αγωνίας της άνοιξης την ώρα. Οσμή πίκρας, οσμή προδοσίας, οσμή ενός τέλους. Ο αιμός έρος εσταύρωται. Παράξενη, σαρκοβόρη και αποκρουστική απ' την πλευρά του λόγου. Η καρδιά σου, Κύριε, σμίγει με τη δική μου αγωνία. Εσύ τότε, εγώ σήμερα, όχλος πολλής φωνάζει. Σταυρώστε την αγάπη,
κόσμος πολλής κι άμορφες μάζες αληχτούν και ουρλιάζουν. Άρον σταύρωσον αυτόν. Τον βασιλέα ημών σταυρώσουν. Ποτάμι ο πόνος αναβλύζει απ' την πλευρά σου την λοχευτήσα προς της καρδιάς το μέρος. Μόνη παρηγοριά στα μάτια σου, ένα ζευγάρι χελιδόνια που πετάνε αγαπημένα, έως πότε πενθήσει η γη και πασκόρτος του αγρού ξηρανθήσεται από κακία των κατοικών των εναυτή. Σήμερον κρεμάται επί ξύλου ο των αγγέλων βασιλεύς. Σήμερον μαύρος ουρανός, σήμερον μαύρη μέρα. Σήμερον εσταυρώσασι των πάντων βασιλέα. Amen.
πλέκθος βαρύ το σταυρωμένο σώμα σου. Σύμμαχος μεγάλος η φύση, που δεν ανέχεται και αναγνωρίζοντας την εκούσια θυσία σου, Κύριε, σύεται. Σεισμός μέγας εγένεται, ο ναός σχίζεται στα δύο και πολλά σώματα νεκρών Αγίων εγείρονται. Ο ήλιος εκρύβει, μην μπορώντας να βλέπει εσένα, τον ήλιο της δικαιοσύνης πάνω στο ξύλο της ντροπής και της εσχήνης. Κρυφά, ο ευσχήμων Ιωσήφ και ο Νικόδημος ζητούν και αποκαθιλώνουν το Πανάγιο σώμα σου, σπαράζοντας. Ήμι γλυκύτατε Ιησού, πώς σε κυδεύσω, Θεέ μου, η ποια άσματα μέλξω της η εξόδου ηχτυρμών. Μεγαλύνω τα πάθη σου, υμνολογώ και την ταφήν σου.
ζων ή Θεός σύ και νεκρωθείς εν ξύλο. Ω νεκρέ, γυμνέ και Θεού ζώντος λόγια, η ζωή οδεύει προς τον τάφο, σε ένα μνήμα καινούριο σαν την καινούρια ζωή που ήρθες να μας δώσεις. Μόνος στον κόσμο περπάτησες, μόνος και στον τάφο εισοδεύεις ο νεκρός σας τα μνήματα. Απορεί και συγκλονείται οι χτίσεις, μη φέρουσα οράντα γενόμενα. Πώς να χωρέσει ανθρώπου νους την άφατον Θεού συγκατάβαση. Ο τάφος σου γίνεται το δεύτερο σπήλαιο. Στο πρώτο γεννήθηκες και σε φάτρια ανακλήθηκες ως βρέφος. Στο δεύτερο κι είσαι νεκρός για να γεννήσεις την Ανάσταση. Ευλογητός Κύριε, δίδαξόν με τα δικαιώματά σου, τον νόμο σου, τον λόγο σου, την αγάπη σου, την ταπείνωσή σου. Εσύ που άνοιξες τα χέρια και με τον λόγο σου και μόνο δημιούργησες τον κόσμο. Τώρα τα σταύρωσες νεκρικά και σε μια πλάκα κοιμάσαι ύπνον των φυσίζων. Τι το ορώμενον θέαμα, τι σοι παρούσα κατάπαυσης. Ο βασιλεύς των αιώνων, την διαπάθους τελέσανς οικονομία, εν τάφος σαββατίζει και νόνιμη παρέχον σαββατισμών. Ω γλυκύτατέ μου Ιησού, πώς να σε κυδεύσω, με ποια χέρια να αγγίξω το σώμα σου και να το τυλίξω σε κατάλευκα σεντόνια. Τι άσματα να ψάλουν στην δικιά σου από τον κόσμο έξω. Ω γλυκή μου αία, γλυκύτατον μου τέκνο, γλυκύτατέ μου Ιησού, ραίνω με μοίρα τον τάφο σου κι αναβουώ. Ανάστα ο Θεός κρίνον την γη, ότι σύ βασιλεύεις εις τους αιώνες. Amen.